Με μακριά του πέκει μαοζέλια. Πώς έκανε. Ακόμη δεν σε έκανε. Πώς έκανε. Έλεγα λοιπόν στο σελίδι μέσα στο δεμερά. Γιατί που λέω Νικολή δεν μπορεί να γάμω την πανίγια σου να παραφύγει με το πρωί για μου δουλειά. Το λέμε έλεγα φορά και βάζω. Το λέμε από την κορφή της θέλεις μέσα. Μου λέει διεύλιες και βάλει το Γερμανό και ρατά του βάλει μέσα μια φτερά. Και λέει να τη βράσουμε να τη διόδουμε σήμερα. Πάμε του λέω. Και βάλει το 12 ευρώ. Και πάμε το 12 ευρώ. Το σουάτα του λέω. Και πάμε το στελί. Είναι φωτιά. Έλα. Έλα. Άμα το σηκώσει μου το. Έλα, και μου λες τις ιστορίες. Πώς το κάνεις βέβαια. Ρε, τι κρασί νύχτα. Δεν φάω. Και με τον βλέπω, λέει, να μου λέει ο Νικόλης. Τι μου λέει. Ο Γερμανός Αυτά είναι. τι έγα. Με γερμανικό. Κινητόριο, με αυτό τι πέφτεται. Με Γερμανό σου λέω τίποτα άλλο. Γερμανικός λέω. Και κάνω όλο με κινητόριο. Λέει, άντε εδώ μου λέει. Αντί, μάνα του μαγάπα και γιατί αυτό εντάξει. Ναι, άμα. Και μου λέει, έλα μου λέει, εγώ έλεγα, στην πλαστεία. Και τη βράσετε και τη φάγατε. Τρία δωμάτια. Η μεσαία αυτή πάμε και την παίρνουμε. Εγώ πήγα την πήρα. Στην κατώ θα βγω παλάω στον κάτω δρόμο. Βάζω τον δρόμο, αλλά τη βράσατε 3 δωμάτιοι. κατεβάζω την έγα του σπίτι στο δρόμο. Πήγα το πολλά 100 μέτρα, κατήφορο. Πήγα, είχε δέστηγα, έφτωχε. Επί τόπου, Μου δεν μου. Το Το λόγο μου. Και μου λένε ότι θα πω να με δεν μ' αρέσει με τον Γερμανό. να μετά. Και πρέπει να το λεφτά. Και έπρεπε να κανονίες, δεν θα πάρει. Εγώ στο χωριό. Εδώ είναι το πατρικό. Μα σώπα μωρέ μιλάει ο άνθρωπος, το πάτε. Προ 10 λεπτά με έκαμε στροφές στη μέση, γιατί φωνάει και στροφές. Και τη βράσετε την έγραφε. Μπορεί να μόξει το δάσος, αλλά δεν μπορεί να λέγω, μια πόρτα. Δεν μπορεί να στήσει. Και να το πίσω. Δεν μπορεί να γίνεται. Δεν μπορεί να γίνεται.